Με κάθε μέσο, αεροπλάνα, καράβια και αυτοκίνητα εγκαταλείπουν την Κρήτη εκδρομής που πέρασαν τις πασχαλινές διακοπές στο νησί. Αυτή ήταν η εικόνα σήμερα λίγο μετά τη μία στο αεροδρόμιο Ηρακλείου, με την κίνηση να είναι αυξημένη. Άνθρωποι από την υπόλοιπη Ελλάδα, ομογενείς του εξωτερικού, απόλαυσαν τις ημέρες του Πάσχα στο νησί και πλέον επιστρέφουν στη βάση τους. Καταγωγή, αλλά οικογενειακά είχαμε έρθει για παραφερισμό. Και το επιστρέφω πίσω, μαμά. Πώς περάσατε? Τέλεια. Όταν είναι μαζί με το παιδί. Ο Αθήνα. Πώς περάσατε? Εντάξει, ωραία, ωραία ήταν. Τέσσερις. Αρκετοί ήταν οι κριτικοί που επέστρεψαν στα πάτρια εδάφη και πέρασαν όμορφες στιγμές με τα αγαπημένα τους πρόσωπα σε οικογενειακά τραπέζια. Όπως λένε, ο καιρός δεν ευνόησε ιδιαίτερα, αλλά αυτό δεν άλλαξε καθόλου την διάθεσή τους. Κάθε χρόνο έρχομαι. Οικογενειακά, έχετε από εδώ καταγωγή? Ναι, αλλά Γερμανία μένω. Εντάξει, φέτο οι κερδίες συνθήκες δεν ευνοήσαν και πάρα πολύ. Οπότε αυτό ήταν το μόνο μείον. Ο καιρός ευνόησε τις διακοπές? Όχι ιδιαίτερα, αλλά εντάξει. Δεν είχαμε έρθει τόσο για τον καιρό, όσο για τους ανθρώπους. Ποιος είναι ο προορισμός τώρα? Αθήνα. Μαζικά αποχωρούν και εν πλώ πολλοί επισκέπτες, ενώ σήμερα στο λιμάνι του Ηρακλείου δεν έπεφτε καρφίτσα. Εκδρομής από κάθε γωνιά της Ελλάδας που ήρθαν στην Κρήτη για να περάσουν το Πάσχα επιστρέφουν στον τόπο τους. Με βαλίτσες αναχείρας, οι επιβάτες επιβιβάζονται στο πλοίο για να εγκαταλείψουν το νησί και να μπουν ξανά σε ρυθμούς καθημερινότητας. Από εδώ κατάγομαι όμως. Πόσες μέρες έκανε? Πέντε μέρες, ναι. Πάρα πολύ ωραία, ναι. Σαν την Κρήτη δεν έχει καλός ή κακός. Από Αθήνα έχουμε έρθει και επιστρέφουμε. Πόσες μέρες καθίσατε? Πέντε. Οι ίδιοι μιλούν με τα καλύτερα λόγια για τις ημέρες του Πάσχα που πέρασαν στην Κρήτη και με χαρά θα ξαναέρθουν στο νησί. Ωραία, πολύ ωραία. Πάντα ωραία στην Κρήτη. Έχετε έρθει και άλλες χρονιές δηλαδή? Ναι. Έχετε κάποια καταγωγή από εδώ? Όχι, για διακοπές ερχόμαστε. Σε ποιο μέρος μείνατε? Στον Άγιο Νικόλαο. Επιφορτισμένο και το οδικό δίκτυο του νησιού, με την τροχέα να είναι επιποδός, προκειμένου να μην προκληθεί κυκλοφοριακή συμφόρηση.